Κανδυλιώτες και κανδυλιώτισσες, καλησπέρα σας. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους όσους βρίσκεστε εδώ απόψε και μας τιμάτε με την παρουσία σας. Αυτή την τετραετία, αλλά και σε αυτή την προεκλογική περίοδο, χορτάσαμε μεγάλα λόγια. Υποσχέσεις να περνούν πάνω από το κεφάλι μας και οράματα προόδου και ανάπτυξης με μοναδικό και κύριο γνώμονα το καλό του τόπου μας και των πολιτών του. Ο τόπος έχει ανάγκη από τίμιους ανθρώπους. Έχει ανάγκη από διαφάνεια. Έχει ανάγκη από πραγματική αγάπη και όχι από μακιγιαρισμένους ανθρώπους με πολύχρωμα φυλάδια που δήθεν αγαπούν τον τόπο τους και θέλουν να προσφέρουν. Που δήθεν έχουν όραμα, δυνατότητες και ισχυρίζονται ότι θα τις θέσουν στην υπηρεσία του λαού του Δήμου Ξηρομέρου και θα τον απογειώσουν. Σήμερα, εδώ στην Κανδύλα, είναι κοντά μας ο υποψήφιος και αυριανός δήμαρχος του Δήμου Ξηρομέρου, κύριος Αλέξανδρος Σάβας. Της παράταξης Νέα Μέρα, Καθαρά Χέρια, ο οποίος θα μας μιλήσει για το όραμα που έχει για τον τόπο που μεγάλωσε και αγαπά πραγματικά. Ας καλωσορίσουμε τον αυριανό δήμαρχο του Δήμου Ξηρομέρου, κύριο Αλέξανδρο Σάβα. Αγαπητοί συνδημότες και συνδημότισσες, καλώς σας βρίσκω στην όμορφη και φιλόξενη Κανδύλα, στο χωριό του αείμνηστου του Τάκη Καρναβά. Σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας στη μεγαλειώδη αυτή συγκέντρωση που μου επιφυλάξατε και σας δηλώνω πως είμαι βαθιά συγκινημένος. Βρίσκομαι μαζί σας γιατί πιστεύω ότι ο ενημερωμένος πολίτης μπορεί να πάρει τις σωστές αποφάσεις για το καλό του τόπου του. Την απόφαση να θέσω υποψηφιότητα σε αυτές τις εκλογές την πήρα μετά από συνεχή προτροπή των κατοίκων της περιοχής μου που αγωνιούν για αυτήν και επιθυμούν να βρεθεί διέξοδος για τα προβλήματά τους. Η κάθοδός μου αποβλέπει ώστε με τα έργα που θα προωθηθούν να βελτιωθεί η θέση του Δήμου, ο οποίος συγκριτικά με τους άλλους Δήμους της χώρας βρίσκεται στις τελευταίες θέσεις. Αποβλέπει επίσης την απαλλαγή του Δήμου και της κοινωνίας του Ξηρομέρου από την τοξικότητα που αναπτύχθηκε τα τελευταία 4 χρόνια και τις προσωπικές αντιπαραθέσεις που κυριάρχησαν στον τόπο μας ως αποτέλεσμα της έπαρσης και της αλαζονίας της Δημοτικής Αρχής. Η επιθυμία μου επίσης είναι να συμβάλλω κατά καθοριστικό τρόπο στην εξαφάνιση του αισχρού φαινομένου του χρηματισμού και της εξαγοράς ψηφοφόρων και υποψηφίων, γεγονός που ταλανίζει το Ξηρόμερο τα τελευταία χρόνια και μας έχει πανελληνίως δυσφημίσει. Δεν θέλω άλλη παρακμή για τον τόπο που αγαπώ. Πιστεύω ότι θα φανώ αντάξιος των προσδοκιών των δημοτών. Ζητώ την ψήφο των συμπατριωτών μου για 3 κυρίως λόγους. Πρώτα απ' όλα γιατί είμαι γέννημα θρέμα Ξηρομερίτης. Είμαι ένας από εσάς που μεγάλωσα μαζεύοντας βελανίδι, δούλεψα στις καλλιέργειες του Ρεσινίου και στα καπνά. Δεύτερον, γιατί επί 40 χρόνια συνεχώς ασχολήθηκα στους πολιτιστικούς συλλόγους των Αποδήμων των Λοκαρνάνων, της Ομοσπονδίας και την Παρσή, όπου εκλέχθηκα πρόεδρος για 10 χρόνια. Η προσφορά μου εκεί ήταν καθαρά εθελοντική και μου έδωσε τη δυνατότητα να γνωρίσω τα προβλήματα του τόπου και της κοινωνίας του Ξηρομέρου. Τρίτον,
γιατί μετά από 40 χρόνια ευδόκιμης υπηρεσίας στο δικαστικό σώμα, όπου έφτασα στα ανώτατα αξιώματα, απέκτησα τεράστια εμπειρία και γνώσεις και πάρα πολλές γνωριμίες, τις οποίες μπορώ να χρησιμοποιήσω για το Δήμο μας, μέσα από τον οποίο μου δίνεται η δυνατότητα να προσφέρω στο ξηρόμερο και στους ξηρομερίτες, από άλλο φυσικά μετερίζει, διακατεχόμενος πάντα από τις ίδιες αρχές και τις ίδιες αξίες, που δεν είναι άλλες από την ετοιμότητα, την αξιοπρέπεια και το σεβασμό στο λαό του Ξηρομέρου. Φίλες και φίλοι, αγαπητοί συνδημότες, είμαστε λίγες μέρες πριν το τέλος της θητείας της απερχόμενης Δημοτικής Αρχής. Η παράταξη που κυβέρνησε τα τελευταία χρόνια τον τόπο θα κριθεί για τον τρόπο που πολιτεύτηκε και για τις επιδόσεις της. Αλλά για ποιο έργο προσέρχεται να κριθεί η νυν Δημοτική Αρχή? Είναι άραγε το έργο της αυτό που υποψιέθηκε στο λαό του Ξηρομέρου και ποια σχέση έχει το πρόγραμμά της με εκείνα που περίμεναν οι δημότες? Η ίδια δεν ασχολήθηκε με τα μεγάλα έργα που έχει ανάγκη ο τόπος, ούτε καν τα άγγιξε. Είναι γνωστό στον καθένα μας ότι πολλά από αυτά παραμένουν σε κρεμότητα και είναι βέβαιο και πότε θα ολοκληρωθούν, όπως ο βιολογικός καθαρισμός, τα σφαγεία, το δίκτυο ίδρευσης Αστακού, η Μαρίνα, το σχέδιο πόλης Αστακού, το σχέδιο πόλης Μύτικα και άλλα. Δεν μπόρεσε να λύσει το μεγαλύτερο πρόβλημα του Δήμου, δηλαδή το πόσιμο νερό, το οποίο δεν είναι κατάλληλο για ανθρώπινη κατανάλωση και οι πολίτες αναγκάζονται να το χρυσοπληρώνουν. Δεν οργάνωσε όπως θα έπρεπε το Δήμο. Αυτό συμβαίνει κυρίως στις υπηρεσίες ίδρευσης, καθαριότητας και στην τεχνική υπηρεσία που εξυπηρετείται από τα αντίστοιχη του Δήμου Μεσολογγίου και τους ειδικούς συνεργάτες του Δημάρχου. Ενώ εξόρκιζε τις απευθείας αναθέσεις και την αδιαφάνεια και υπόσχονταν ότι θα τη σταματήσει, έφτασε στο σημείο να ξεπεράσει τις αναθέσεις της προηγούμενης διοίκησης κατά πολύ. Έφτασε περίπου τα 6 εκατομμύρια ευρώ και συνεχίζει. Εμείς τις μίζες και το φωκοπότι αυτό θα το σταματήσουμε. Και θα ελέγξουμε τις αναθέσεις στο προηγούμενο διάστημα. Μάλιστα για το θέμα αυτό καλώ τη Δημοτική Αρχή να συμφωνήσει αν δέχεται έλεγχο στις απευθείας αναθέσεις των 2 τελευταίων τετραετιών από ορκωτούς λογιστές. Έφτασε στο σημείο η Δημοτική Αρχή να οικειοποιείται και να εμφανίζει στα δικά της τα έργα της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας, αλλά και έργα που έχουν προωθήσει προηγούμενοι δήμαρχοι. Δεν πολιτεύτηκε συνενετικά, κάνοντας προσπάθειες συνεννόησης και σύγκλησης με τις άλλες δημοτικές παρατάξεις, αλλά ανταυτού προσπάθησε να επιβάλλει αυτούσιες τις θέσεις της. Ενώ από τη μια μεριά έδωσε μεγάλες υποσχέσεις, από την άλλη δεν παρουσίασε ανάλογα έργα, ιδιαίτερα στις τοπικές κοινότητες του Δήμου που παροσβήνουν. Τα εντάλματα που εκδόθηκαν για τα έργα στις τοπικές κοινότητες στη διάρκεια της θητείας της είναι μηδαμινά έως ελάχιστα. Δεσμευόμαστε ότι θα ξαναδώσουμε ζωή στα χωριά μας. Ποτέ δεν θα αντιμετωπίσουμε τους κατοίκους των χωριών με επαξίωση και αδιαφορία. Ορισμένα από τα λιγοστά έργα της, όπως ο εξωτερικός αγωγός ίδρυυσης Αστακού, ο βιολογικός καθαρισμός Αστακού και τα σφαγεία, παρουσιάζουν ελαττωματικές κατασκευές. Το δε πρώτο εξ αυτών, δηλαδή ο εξωτερικός αγωγός, εξετάζεται από τις αρμόδιες δικαστικές αρχές για τυχόν παρατυπίες και κακοτεχνίες.
Επίσης, ορισμένα έργα όπως οι παιδικές χαρές και τα γήπεδα δεν πληρούν τις νόμιμες προβλεπόμενες προϋποθέσεις και δεν έχουν πιστοποιηθεί για τη λειτουργία τους, με μεγάλο κίνδυνο να υπάρξει ατύχημα και στην περίπτωση αυτή να κληθούν να ελεγχθούν ποινικά λόγω της αντικειμενικής ευθύνης τους τόσο ο Δήμαρχος όσο και ο καθήλυν αντιδήμαρχος, αλλά και κάθε άλλος υπεύθυνος. Εμφανίζει στο διαδίκτυο ως δημοτικά έργα τα αυτονόητα και τις υποχρεώσεις της, όπως τις αλλαγές της λάμπες φωτισμού και την καθαριότητα κοινοχρήστων χώρων και μάλιστα ύστερα από πολλά παρακάλια συμπολιτών μας. Η Δημοτική Αρχή δεν αντέδρασε και δεν απέτρεψε το κλείσιμο πολλών δημοσίων υπηρεσιών, όπως τράπεζες, ενώ συμβιβάστηκε με την υποβάθμιση του ΙΚΑ και της ΔΕΗ. Εμείς, αντίθετα με τα παραπάνω, καταβάλουμε ήδη προσπάθεια για να επαναλειτουργήσει στον Αστακό νέα τράπεζα. Και ευελπιστούμε ότι σύντομα θα έχουμε ευχάριστα νέα. Αυτό γίνεται με πρωτοβουλία του αστακιώτη επιχειρηματία Απόστολου Νικολάου Πανταζή. Δεν πήρε πρωτοβουλίες για να επαναλειτουργήσουν αποτελεσματικά τα ΤΟΕΒ της περιοχής Χρυσοβίτσας, Φυτιών και Παλωμάνινας. Θυμήθηκε τις ολοκληρωμένες χωρικές επενδύσεις 2025-2030 με πολλή καθυστέρηση στο τέλος της θητείας της και μάλιστα μετά από έντονη παρέμβαση των ενεργών πολιτών. Να θυμίσουμε ότι χωρίς όχε δεν μπορούν να υπάρξουν επενδύσεις και αναπτυξιακά προγράμματα στο Δήμο. Δεν κατάφερε να φέρει επενδύσεις και να αξιοποιήσει το Πλατιγιάννη παρά τις διακηρύξεις της, με αποτέλεσμα ο πληθυσμός να φθήνει, όπως έδειξε η πρόσφατη απογραφή του 2021, όπου ο Δήμος εμφανίζεται να έχει μείωση περίπου κατά 15%. Εμείς θα ενθαρρύνουμε τις επενδύσεις, θα συγκρουστούμε με την κρατούσα αντίληψη που θέλει τον Αστακό και τη γύρω περιοχή ένα απέραντο ησυχαστήριο με τουριστική περίοδο 15 ημερών και θα επιδιώξουμε να ακολουθήσουμε τον γείτονα Δήμο Ακτίου Βόνιτσας που έχει τουριστική περίοδο 8,5 μηνών και πέτυχε να κάνει την περιοχή του Μύκονο του Ιωνίου. Δεν έριξε το βάρος στα έργα όπως θα έπρεπε, αλλά στις τηλεοπτικές εμφανίσεις, στα τραπεζώματα και στα πανηγύρια, προκαλώντας τριμήνη των δημοτών που δοκιμάζονται από την ακρίβεια, την ανέχεια και ζουν κάτω από άσχημες συνθήκες. Δεν σεβάστηκε τους πολίτες ως όφιλε, παρά την τοξική και απαράδεκτη συμπεριφορά του αντιδημάρχου διοικητικών και οικονομικών υπηρεσιών προς τους ξηρομερίτες επί 4 χρόνια δεν τον έπαψε όπως είχε υποχρέωση, προκαλώντας τους συμπολίτες μας. Δεν χρωστούν τίποτα να είναι αποδέκτες μιας τέτοιας συμπεριφοράς. Και ποτέ δεν μπήκε στον κόπο να μας εξηγήσει για ποιο λόγο εξακολουθεί να τον διατηρεί στη θέση του. Δεν διεκδίκησε τοπικό χωροταξικό, αφήνοντας εκτός σχεδίου πόλης ένα μεγάλο τμήμα του Αστακού, του Μύτικα και άλλων περιοχών, με τις επακόλουθες αρνητικές συνέπειες. Δεν προστάτευσε τις κοινοτικές εκτάσεις και δεν αξιοποίησε τις πανέμορφες παραλίες του παράκτιου μετώπου Αστακού Μύτικα. Δεν προστάτευσε το μοναδικό βελαγιδοδάσος του Ξηρομέρου που τείνει να εξαφανιστεί. Δεν ενίσχυσε οικονομικά όλους τους συλλόγους, παρά μόνο τους συμμετέρους. Ούτε δημιούργησε πολιτιστικές διαδρομές για την αξίωση και προβολή των μνημείων και της ιστορίας του τόπου. Δεν ίδρυσε δημοτική συγκοινωνία, όπως συμβαίνει σε όλους τους σύγχρονους δήμους.
δεν προώθησε τις επεκτάσεις νεκροταφείων, με χαρακτηριστικότερη περίπτωση αυτή του Αστακού, όπου υπάρχει διαθέσιμος χώρος από δωρεά συμπολίτη μας, του Απόστολου Πανταζή, και η οποία δεν έγινε ποτέ αποδεκτή. Εγκατέλειψε στην τύχη τους τους αθλητικούς συλλόγους. Παρότι ο Δήμος χρηματοδοτήθηκε με μεγάλα ποσά για την κατασκευή μιας σύγχρονης υποδομής για τα αδέσποτα ζώα, δεν έχει κάνει τίποτα μέχρι σήμερα, με συνέπεια τη δημιουργία άσχημων καταστάσεων που συνέβησαν το καλοκαίρι και δυσφημούν το Δήμο μας στο Πανελλήνιο. Συνδημότες, συνδημότησες, μέσα σε αυτό το δυσμενές κλίμα καλούμεθα να δώσουμε λύσεις στα ανωτέρω ζητήματα που αποτελούν για μας και τη δημοτική μας παράταξη Ξηρόμερο Νέα Μέρα Καθαρά Χέρια θέματα πρώτης προτεραιότητας, όπως και άλλα προβλήματα που θα προκύψουν στην πορεία και περιλαμβάνονται σε μεγάλο βαθμό στο οργανωτικό πρόγραμμά μας. Σας διαβεβαιώνουμε ότι θα ασχοληθούμε με τα προβλήματα έχοντας πάντα ολοκληρωμένες και τεκμηριωμένες προτάσεις για τη λύση τους, αποδεχόμενοι παράλληλα την καλόπιστη κριτική από όπου και αν αυτή προέρχεται. Για εμάς, θέμα αρχής και πίστης είναι να μην διακρίνουμε τους δημότες σε δικούς μας και σε άλλους και να ξεχωρίζουμε τα χωριά ανάλογα με το ποιον έχουν πρόεδρο. Για εμάς, όλοι οι δημότες θα είναι το ίδιο και θα έχουν την ίδια μεταχείριση από τη Δημοτική Αρχή. Με τους προέδρους των κοινοτήτων θα έχουμε άρεστη συνεργασία, είτε αυτοί έχουν εκλογεί με το συνδυασμό μας, είτε με άλλον συνδυασμό. Δεν θα φτάσουμε ποτέ στο σημείο να τιμωρήσουμε τους συμπολίτες μας, όπως έγινε στις κοινότητες Παπαδάτου, Παλαιομάνινας και Βασιλόπουλου, επειδή επέλεξαν για πρόεδρο κάποιον που δεν ανήκει στο συνδυασμό μας. Η ειδοποιώς διαφορά μας με την παρούσα Δημοτική Αρχή είναι η αξιοκρατία. Η απόλυτη διαφάνεια στη διαχείριση των κορδελίων του Δήμου. Ο περιορισμός των απευθείας αναθέσεων έργων στις απολύτως εκ του νόμου απαραίτητες περιπτώσεις. Η λογοδοσία στους δημότες μας και η ισόρροπη ανάπτυξη για όλες τις δημοτικές ενότητες. Είμαστε ταγμένοι σταθερά και αμετάκλητα υπέρ μιας επιχείρησης καθαρά χέρια, γιατί μόνο μια τέτοια προσπάθεια και τακτική μπορεί να βγάλει το Ξηρόμερο από το φαύλο κύκλο στον οποίο έχει περιέλθει. Εγγύηση γι' αυτό η μέχρι τώρα προσωπική και επαγγελματική μου πορεία μιας ολόκληρης ζωής που χαρακτηρίζεται από την ετοιμότητα, την αξιοπρέπεια και τα υψηλά οράματα και τους στόχους που έχω για το Ξηρόμερο και τους πολίτες του. Φίλες και φίλοι, αγαπητοί συνδημότες, καθημερινά όλοι σας γίνεστε μάρτυρες της άθλιας παραπληροφόρησης και της λάσπης που εκτοξεύει η Δημοτική Αρχή και ορισμένα από τα τοπικά blogs, τα οποία αυξήθηκαν σε 3. Το Ξηρόμερο News, ο Μύτικας Press και η Νέα Βελούτσα, και τα οποία έχουν μεταβληθεί σε γραφεία τύπου της. Τελευταία ασχολούνται μέχρι το 2019. Από εκεί και πέρα, λες και δεν κυβέρνησαν ποτέ, δεν ασχολούνται. Η παραπληροφόρηση αφορά το πρόσωπό μου και την παράταξή μας σε θέματα διοίκησης και όχι μόνο, στα οποία έχουν επανειλημμένως διαψευστεί και καταστεί ανυπόληπτοι. Σας διαβεβαιώνω για άλλη μια φορά ότι τη διοίκηση θα την ασκώ μέσω των συνεργατών μου και θα την ελέγχω ίδιος.
γιατί διαθέτω και τις γνώσεις και την κατάλληλη εμπειρία. Δεν έχει εμπειρία ένας δικαστής που διοίκησε το μεγαλύτερο δικαστήριο της Ευρώπης, το Πρωτοδικείο Αθηνών? Δεσμεύομαι να διοικήσω το Δήμο για όλους και όχι για μια παρέα, και θα αξιοποιήσω όλες τις δυνάμεις του τόπου που θέλουν να προσφέρουν. Για μένα αντίπαλοι δεν υπάρχουν. Οι μόνοι αντίπαλοι είναι τα προβλήματα του τόπου, τα οποία θα προσπαθήσω με όλες τις δυνάμεις μου να επιλύσω. Δύναμή μας είναι ο λαός του Ξηρομέρου και το λαό αυτόν τον κοιτάμε στα μάτια, γιατί έτσι έχουμε μάθει. Όσοι ανήκουμε και στηρίζουμε αυτήν την παράταξη, έχουμε το όραμα, τη γνώση, τη δύναμη, την αποφασιστικότητα και τη θέληση να πάμε τον τόπο μας μπροστά. Σε αυτήν την προσπάθεια να μην λείψει κανείς, γιατί μόνο όλοι μαζί θα μπορέσουμε να αλλάξουμε τον τόπο. Σε λίγο φτάνει η στιγμή της κρίσης και της μεγάλης απόφασης. Ο κυρίαρχος λαός του Ξηρομέρου καλείται να δώσει τη λύση και να μην ανεχθεί άλλο αυτή την κατάσταση. Οι Ξηρομερίτες έχουν δύο επιλογές. Η μία είναι να εκλέξουν δήμαρχο που αρέσκεται στις χαιρετούρες, στις υποσχέσεις, στις αγκαλιές, τη δημιουργία εντυπώσεων, στα βεγγαλικά, στο lifestyle, στο δήμαρχο που δεν προχώρησε τα μεγάλα έργα, δεν έφερε επενδύσεις και θέσεις εργασίας και εκδήλωσε αλαζονική συμπεριφορά, και επίσης ισχυρίζεται ότι για όλα αυτά είναι οι άλλοι. Η δεύτερη επιλογή είναι να εκλέξουν δήμαρχο γέννημα θρέμα Ξηρομερίτη. Καταξιωμένο επιστήμονα, σοβαρό άνθρωπο με προσφορά, χαμηλών τόνων, με προτεραιότητα στα έργα και όχι στα λόγια, με πραγματική αγάπη για τον τόπο. Οι ετεροδημότες της Αθήνας γνωρίζουν πολύ καλά την εθελοντική προσφορά μου στα 40 χρόνια που συνεργαστήκαμε. Είμαι περήφανος για το έργο που προωθήσαμε μαζί και κυρίως την ετωλοκαρνανική στέγη, όπου διαχειρίστηκα 329.000 ευρώ χωρίς να λείψει ούτε μισό ευρώ. Εκτός των άλλων περιλαμβάνει για την Κομόπολη σας τα εξής. 1. Συντήρηση και καθαρισμό αγροτικών δρόμων και εσωτερική οδοποιία του οικισμού. 2. Ανάδειξη πολιτιστικής κληρονομιάς. Στο θρησκευτικό τουρισμό έχω σημειώσει την Αγία Παρασκευή και τις αρχαιότητες της Αλυσίας. Την σπουδαιότερη αυτή πόλη της Ακαρνανίας που ο Κικέρονας είχε σημειώσει ότι είχε 30.000 κατοίκους. Και ήταν το μεγάλο έργο του Λύσιππου, του γλύπτη του Λύσιππου, με τους 12 άθλους του Ηρακλέους, και έχει κλαπεί. Τόσο μεγάλη πολιτισμό έχει η Αλυζία. 3. Αξιοποίηση της παραλίας της Καρδίλας. 4. Δημιουργία πεζόδρομου για τη σύνδεση της Άνω και της Κάτω Πλατείας. 5. Αξιοποίηση του κτηρίου του Δημαρχείου.
δημιουργία δημοτικού πάρκινγκ. 7. Καθαριότητα των πηγών και τακτική χλωρίωση για να έχουμε πόσιμο νερό. 8. Λειτουργία του ΚΙΦΗ, του Κέντρου Ημερήσιας Φιλοξενίας Ηλικιωμένων, που δεν λειτουργήσε ποτέ. 9. Μελέτη για διάνοιξη και πεζοδρόμηση του δρόμου Κανδύλα Βάρνακα και Κανδύλα Μύτικα. Δεν υπάρχουν πεζοδρόμια. Εξασφάλιση μηχανημάτων για τις ανάγκες της Κομμόπολης. Καθαρισμός κάδων απορριμμάτων και ένταξη σε πρόγραμμα ανακύκλωσης. Και 12. Αντικατάσταση φωτιστικών και εξασφάλιση λοιπού εξοπλισμού για καλύτερο ηλεκτροφωτισμό. Αυτά για την Κανδύλα. Ναι, το προσπέρασα. Και τη δημιουργία παιδικής χαράς. Ναι. Βεβαίως, την επόμενη ημέρα θα καλέσω το τοπικό συμβούλιο να καταγράψουμε όλα τα προβλήματα, αυτά που παρέθεσα, και να βάλουμε προτεραιότητες, να δούμε ποια από αυτά θα προωθήσουμε. Γιατί αυτά θέλουν μελέτες και δυστυχώς έχουν μαζευτεί πολλά και πρέπει να βάλουμε μια σειρά. Τελειώνοντας, σας δηλώνω κατηγορηματικά ότι αμέσως μετά την εκλογή μου ο μισθός μου ως Δημάρχου θα πηγαίνει στα ταμεία του Δήμου. Για κοινωνικούς σκοπούς. Το ποσό αυτό ανέρχεται σε 200.000 ευρώ περίπου. Αυτό σε ένδειξη πραγματικής αγάπης για τους συνδημότες μου. Γιατί εδώ έρχομαι να προσφέρω και όχι για να πλουτίσω. Η Δημοτική Αρχή που μας κουνάει το δάχτυλο για το ίδιο θέμα έπρεπε να είχε κάνει το ίδιο, τόσο ο Δήμαρχος όσο και οι 4 αμοιβόμενοι αντιδήμαρχοι. Αλλά έστω και τώρα μπορούν να το δηλώσουν. Ποτέ δεν είναι αργά. Αγαπητοί συνδημότες, οι ξηρομερίτες καλούνται να πάρουν την τύχη στα χέρια τους, να πάρουν τη μεγάλη απόφαση για να αλλάξει ο τόπος μας σελίδα και να δώσουμε προοπτική για όλους μας. Αλλά κυρίως για τους νέους ανθρώπους, τα παιδιά και τα εγγόνια μας. Σε αυτόν τον αγώνα είμαστε πολλοί και από όλο το πολιτικό φάσμα και αποφασισμένοι για την αλλαγή σελίδα στο Ξηρόμερο. Σας ευχαριστώ θερμά.